Έβλεπα το αυτοκίνητο να έρχεται. Μαλάκα. Κόκκινο περάσει. Όχι ρε Παναγία μου. Έτσι ρε λίγο. Και παίρνω και την пρωτοβουλία 26 από μας. Все, во дворе, чтобы он на во двор не выходил, не знал. Ты открой, я втихаря, ты его заведи куда-нибудь. Я вытащу колонку, установим тортики, мортики, братва, телевидение, милевидение, камеры и ушли, брат. Все, нашего брата поздравим. Давай, родной, я тебя обнял, до встречи. Марнифа, ну что, еще раз набью, я тебе перезвоню сейчас, а ну что. Право, у меня балеты, скларки, марки, мавсоксила. Вот где я. Ты не туда, брат, ты туда вообще. Давай, налево, остановись. Мой красавчик. Χρόνια σου πολλά. Άιντε, χρόνια πολλά. Ας είπε. Για να ξέρεις, αυτός αντιπροσωπεύει τον αδελφικό μας λαό, των Αρμένων, εδώ στην Ελλάδα και είναι και Έλληνας και Αρμένος και εγώ είμαι μισό Αρμένος, μισό Έλληνας και αυτό. Ρωσοπόντιος. Ρωσοπόντιος, έκφραση ντόπιων Ελλήνων. Γιατί και εγώ είμαι Έλληνας. Είμαι Έλληνας πάνω σε ποντιακές και γεωργιανές ρίζες. Ο ρατσισμός υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Μερικοί το κάνουν χωρίς να το ξέρουν, χωρίς να καταλαβαίνουν πρόσφατα από άποψη επιφύλαξης από μας. Γιατί στην ουσία ο ρατσισμός είναι κάτι που δεν το ξέρεις. Ρατσιστής γίνεσαι σε κάτι που δεν ξέρεις τον άνθρωπο, γιατί ξέρεις κάτι κακό για αυτόν και τίποτα καλό. Από στιγμή που ξέρεις κάτι καλό για κάποιον, αρχίσεις να τον αγαπάς. Κάνει τώρα αυτό φαΐ, πάμε πιούμε τώρα βότκα. Άγγελος, φέρε και εμένα λίγο να το... Κλείσε σαπαλάχτα φας, μπλε. «11 η ώρα άμα γίνεται να είμαι Θεσσαλονίκη. 11 το βράδυ. Σήμερα. Για να δεν κάνουμε έτσι. Χωρίς να μετρήσουμε. Πού πάμε. Γιώργη, 7 και 5 κάνει 11 ή 11. Ένα νούφαρο ζει μέσα στη λίμνη. Ένα πουκάμισο κάνει 100 ευρώ. Πιο βαρύ είναι 1 κιλό σίδερο ή 1 κιλό βαμβάκι. Το πουλάκι μου είναι πιο βαρύ. Με τον ταούλι και με το ζουρνά, καλημέρα ήλιε, καλημέρα. Τα Q-Violence στα κομμάτια δεν τα ξέρεις τόσο καλά όσο. Μαλάκα Πασόκ, Q-Violence, οικογένεια. Τα δρομάκια από εδώ από εκεί. Εδώ δεν έχει παίξει, αυτό δεν είναι τίποτα. Καλησπέρα σας φίλε μου. Μπορώ να ρωτήσω, ποια πλατεία έχει αυτή τη στιγμή περισσότερο κόσμο? Πού να πάμε? Έξω έτσι που... Στην παραλία. Στην παραλία. Και η παραλία είναι τόσο σκοτεινά, μισό. Κάτω ένα ηχείο προς τα εκεί.
και ένα προς τα εκεί θα κάνω. Να ακούνε αυτοί από μακριά τον δρόμο να. καταφέραμε. Τα σκίσαμε. Μόη μάκι. Μαδάρα. Ο Βόλος μας υποδέχτηκε με πολύ αγάπη. 10 ευρώ κλίση. Πω, δεν έχω ξαναδεί τόσο σεμνή κλίση στη ζωή μου. Τώρα ξεκινάμε για το δρόμο προς το σπίτι στη Θεσσαλονικάρα. Τέταρτη μέρα, όλοι είναι υπερκουρασμένοι, με ζόρι στέκονται, αλλά... Και λέμε τι ωραία που περάσαμε, ας πάμε σπίτι λοιπόν. Ενώ είμαστε στα στενά του Βόλου, κατευθυνόμενοι προς Θεσσαλονίκη. Είναι πράσινο, προχωράμε εμείς έτσι με την άνεσή μας. Και κάποιος αποφάσισε να μην σταματήσει στο κόκκινο από αριστερά. Και... Μπουμ. Μαλάκα. Πού πάτε? Στο κόκκινο περάσατε. Δεν το είδα. Κόκκινο. Κόκκινο περάσατε. Όχι ρε Παναγία μου. Δεν είναι δικό μου και το αμάξι ρε Παναγία μου. Είναι σε κατάσταση σοκ όλοι. Χάος, τελείως. Προσπαθούμε μέσα στον πανικό μας να καταλάβουμε τι πρέπει να κάνουμε τώρα, ποια είναι τα σωστά βήματα. Πού χτύπα?
λυγίζεις. Να το λυγίσεις. Δεν μπορώ, πονάει. Νοσοκομείο κατευθείαν, δεν του... Μου έσπασε και το δάχτυλο. Αρχίζουμε, παίρνουμε τηλέφωνο στις ασφαλιστικές, παίρνουμε στις τροχές. Και ενώ απλά θα ήμασταν σπίτι σε 2 ώρες, έχουν περάσει 4 ώρες και είμαστε ακόμα στο δρόμο ψάχνοντας πού θα μείνουμε το βράδυ. 11-12 η ώρα τη νύχτα ήταν, 1 η ώρα. Πήρα όλα τα πράγματα που είχαμε με ένα ταξί, πήγα στο ξενοδοχείο, ξεφόρτωσα, περίμενα τα παιδιά. Θυμάμαι χαρακτηριστικά να λέει πάμε να βγούμε να πιούμε. Του λέω, τι λες ρε, του λέω. Λέει, τώρα που μου τα πήρανε όλα δεν με νοιάζει τίποτα, λιάρδα θα γίνω. Λέει, πάμε. Κοιμηθήκαμε, ξυπνάμε την άλλη μέρα το πρωί. Καλούμε ένα ταξί να έρθει να πάρει τα πράγματά μας, στο οποίο δεν χωρούσαμε προφανώς να μπούμε όλοι γιατί είχαμε πολλά πράγματα. Φορτώσαμε το πόρτο μπαγκάζ, τα πίσω καθίσματα, μπήκε και ο Τσίκο μέσα συνοδηγός, πήγανε στα κτέλ. Συνέχεια σκεφτόμουν να μην μας συμβεί κάτι άλλο. Να φτάσουμε σόι και αυλαβή στο σπίτι χωρίς να ξεχάσουμε τίποτα, να είναι όλα, ξέρεις, μαζί μας. Εμείς ξεκινήσαμε να πάμε στα κτέλ με τα πόδια και εκεί που περπατάμε μέσα από την εξάντληση που έχουμε ζήσει από όλο το σκηνικό, μας γίνεται έλεγχος από την αστυνομία. Ξέρεις, είναι αυτές οι καταστάσεις που λες τι άλλο μπορεί να μου πάει στραβά όταν έρχονται κακοτυχίες απανωτές η μία μετά την άλλη. Λες, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Περιπέτεια, να θέλατε. Τι πήρατε. Μαζί μου διαφορετικά δεν γίνεται.